afen halkutu afen taningelipu Tan piu ke yella ya fen rangi wenu kuset Jemu amal ketulla ya fen rangi Μόλις μπήκαμε στη Χιλή, γιατί στην Αργεντινή πέρασαν οι 3 μήνες που είχαμε περιθώριο και σε αυτή την περίπτωση μπορείς να βγεις από τη χώρα, να ξαναμπείς και παίρνεις άλλους 3 μήνες. Θα μπορούσαμε να ξαναμπούμε στην Αργεντινή και την ίδια μέρα, αλλά θα γυρίσουμε λίγο εδώ τα γειτονικά μέρη στη Χιλή και μετά θα ξαναμπούμε Αργεντινή. Φαίνεται πάντως κατευθείαν η διαφορά. Η Χιλή είναι μάλλον η πιο πλούσια χώρα στη Λατινική Αμερική. Ίσως στο ίδιο επίπεδο με την Ουρουάη θα έλεγα. Οι τιμές εδώ είναι τουλάχιστον διπλάσιες και φαίνεται και στα σπίτια, βλέπετε είναι πιο περιποιημένα, πιο πλούσια. Είναι πολύ όμορφα εδώ, καταπράσινα, έχει δάση τριγύρω, λίμνες, ποτάμια, εντάξει, τα τοπία μοιάζουν φυσικά με τις Αργεντινής αφού είναι ακριβώς δίπλα. Κοιτάξτε μια ωραία ξύλινη εκκλησία. Μετά από 4 μήνες στη Λατινική Αμερική μπήκαμε στη τρίτη χώρα της Υπήρου που επισκεφτόμαστε, τη Χιλή. Και ήρθε η ώρα να τη τσεκάρουμε. Τσεκ. Αυτό είναι το φαράγγι του διαβόλου. Εδώ πέρα κατεβαίνουν με ράφτινγκ, αλλά είναι κλάσης 5. Δηλαδή άκρος δύσκολο. Φτάσαμε στη Καρετέρα Αουστράλ. Είναι τα πρώτα μας χιλιόμετρα σε αυτό το διάσημο δρόμο του Νότου. Τα καταφέραμε. Έχετε δει πιο μεγάλο φύλλο από αυτό? Είναι 2 φορές το μπόι της Αγγελικής. Εντάξει, δεν είναι και μεγάλο μπόι. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας pack rafting στην Χιλή. Είναι εδώ στον ποταμό Ρίο Γέλτσο. Βασικά αυτή είναι λίμνη, η λίμνη Γέλτσο, και σε εκείνο το σημείο που βρίσκεται η γέφυρα ξεκινάει το ποτάμι Γέλτσο. Οπότε θα ξεκινήσουμε από εδώ και θα κατέβουμε όλο το ποτάμι μέχρι τον Ειρηνικό ωκεανό, τον οποίο εγώ δεν έχω δει ποτέ. Θα τον δω από το καγιάκ. Εγώ τον έχω δει. Εδώ πέρα βέβαια βλέπετε στη Χιλή ο καιρός είναι διαφορετικός. Έχουν πολύ περισσότερες βροχές, αφού είναι η προσύνεμη πλευρά και έρχεται ο καιρός από τον ωκεανό. Γι' αυτό είναι πιο πράσινα. Εδώ ο καιρός είναι πιο φθινοπορεινός, οπότε φοράμε τη στολή μας. Γιατί εντάξει, μπορεί να φαινόμαστε γελοί, αλλά το παν είναι η ασφάλεια. Και έτσι εγώ έχω αυτή τη στολή που είναι τελείως αδιάβροχη, δηλαδή μπορώ να μπω και μέσα στο νερό ολόκληρος. Η Αγγελική φοράει τα αδιάβροχα της μοτοσικλέτας μου. Αλλά εντάξει, φυσικά η Αγγελική θα μείνει μέσα στο καγιάκ και εγώ θα το σπρώξω στο νερό και καλό θα είναι να μην του πάρουμε. Είναι λίγο σφιχτή. Πω. Κόντεψε να μου ξυλώσει το μαλλί.
Είναι σφιχτή, γιατί έχει αυτά εδώ να στεγανοποιούν και στα χέρια και γύρω από το λαιμό έχει νεοπρέν για να στεγανοποιούν και κάπου εδώ ενώνεται με το παντελόνι. Για κλειστό γύρω γύρω, απαλά με δύο χέρια να πιάνεις εδώ. Το φουσκώνουμε. Προφανώς φαινόμαστε γελοί, αλλά είμαστε ασφαλείς και άνετοι για να φτάσουμε μέχρι τον Ειρηνικό. Έχουμε μπει στο ποτάμι, έχει καλή ροή, γύρω στα 7 χιλιόμετρα την ώρα. Έχουμε βέβαια κόντρα άνεμο, αλλά δεν είναι ιδιαίτερο πρόβλημα στο ποτάμι, μια και το ρεύμα είναι δυνατό. Όπου κάνουμε καγιάκ κάτω από το Παγετώνα. Πω, είμαστε μέσα στο ποτάμι και τριγύρω βλέπουμε βουνά και παντού καταράκτες. Είναι απίστευτο το τοπίο. Αυτά που βλέπαμε τόσα χρόνια σε φωτογραφίες και βίντεο, τώρα τα ζούμε. Τώρα είμαστε εμείς μέρος του τοπίου αυτού. Είναι εντυπωσιακό το τοπίο, καταπράσινο. Και εδώ πέρα είναι τελείως ερημικά, είναι πραγματικά Παταγωνία. Βρήκαμε χθες αυτό το υπέροχο μέρος να κατασκηνώσουμε. Είναι ουσιαστικά σε ένα νησάκι. Έχουμε ποτάμι και από εδώ και από εκεί. Είμαστε μόνοι μας σε ένα νησάκι. Είναι πανέμορφα, αλλά βλέπετε ο καιρός είναι λίγο χειρότερα κιόλας, γιατί ψιλοβρέχει πότε. Αλλά εντάξει, τώρα τα μαζεύουμε και συνεχίζουμε. Βγήκαμε στον Ειρηνικό ωκεανό. Κοιτάξτε εδώ. Μετά από πόσο καιρό βλέπουμε πλοία, βλέπουμε γλάρους. Για μένα είναι η πρώτη φορά που βλέπω τον Ειρηνικό. Και κοιτάξτε πώς φτάσαμε. Από το καγιάκ βλέπω την πρώτη μου εικόνα του Ειρηνικού. Εγώ τον έχω ξαναδεί πολλές φορές στον Ειρηνικό. Από τη ΣΥΠΑ, το Μεξικό, Φιλιππίνες, Περού. Αλλά κάθε φορά είναι διαφορετική. Αχα, τόσες φορές έχεις δει Ειρηνικό. Βεβαίως. Έχω βουτήξει κιόλας. Τώρα εκεί που είναι τα σπίτια στο βάθος είναι ο προορισμός μας, το Σαϊτέν. Από ό,τι φαίνεται τα νερά είναι πολύ χαμηλά και έτσι δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε την Κομόπολη. Δηλαδή χρειάζεται περπάτημα πάνω στη λάσπη. Οπότε πηγαίνουμε σε αυτά τα σπίτια εκεί που φαίνονται στο βάθος. Περπατάμε εδώ στα ριχά. Κοιτάξτε τοπίο, έτσι. Κανονικά όλα αυτά είναι μέσα στη θάλασσα. Δηλαδή όταν έχει παλήρια. Τώρα που έχει άμποτη έχουν μείνει εκτεθειμένα. Εντάξει, τελικά βρήκαμε μια υδάτινη δίωδο και βγήκαμε εδώ στα νυχτά. Τώρα βλέπετε από εδώ είναι ο ωκεανός και λογικά αν πάμε από εκεί δεξιά θα μπορέσουμε να περάσουμε, να φτάσουμε μέχρι την Κομόπολη. Οπότε είναι ώρα να μπούμε στο καγιάκ και να κοπηλατήσουμε το τελευταίο κομμάτι. Σχεδόν φτάσαμε. Βλέπω τη μπούκα του λιμανιού, το κόκκινο φάρο. Και εδώ συναντήσαμε κάτι απίστευτο. Βλέπουμε από το καγιάκ μας πιγκουίνους. Να πίσω μας. Να, αυτά εδώ είναι πιγκουίνοι. Φτάσαμε, τα καταφέραμε. Φτάσαμε στο Σαϊτέν. Να το λιμανάκι.
Ο Ηλίας θα κάνει μια διαδρομή με το καγιάκ 5 ημερών, στην οποία δεν θα ακολουθήσω. Αλλά θα είναι σαν να βρίσκομαι εκεί, γιατί αυτή τη στιγμή του ετοιμάζω φαγητό για να έχει μαζί του. Θα του φτιάξω μια πατατοσαλάτα που θα έχει μέσα πολλά βραστά αυγά και βραστά αυγά για να πάρει και μαζί του. Και θα βράσω 16 αυγά, σαν να είναι Πάσχα, απλά δεν θα τα βάψω. Ένα. Ετοιμάζομαι για άλλη μια υδάτινη διαδρομή με το Packraft. Αυτή τη φορά στον Ρίο Παλένα, αυτόν εδώ τον ποταμό. Η διαδρομή είναι καμιά 200 χιλιόμετρα, οπότε θα μου πάρει 4-5 μέρες και θα την κάνω μόνος μου. Η Αγγελική θα κάτσει εδώ να ξεκουραστεί, γιατί τα νερά είναι και ορμητικά, όχι κάτι τρομερό, κλάσης 2 το μέγιστο. Ούτως ή άλλως το Packraft αυτό δεν είναι για πιο ορμητικά νερά. Οπότε αλλάζω λίγο τη διαρρύθμιση, μια και θα είμαι μόνος. Θα επικοινωνούμε με την Αγγελική μέσω ασυρμάτου, θα έρθει φυσικά να με μαζέψει από τον Ειρηνικό ωκεανό όπου θα φτάσω. Ξεκίνησα λοιπόν και τα πρώτα rapids, τα πρώτα ορμητικά νερά έκαναν την εμφάνισή τους. Εντάξει, δεν φαίνεται να είναι κάτι τρομερό. Πρέπει να διαλέξω από πού θα περάσω. Τώρα το κουμαντάρισμα του σκάφους έχει μεγάλη διαφορά, αφού είμαι μόνος και είναι πιο ελαφρύ. Πολύ πιο εύκολα το μανουβράρω. Εντάξει, μια χαρά τα πρώτα ορμητικά νερά, περάσαμε αλόβητοι. Κοιτάξτε εκεί πάνω καταράκτες, απίστευτα τοπία και παρθένα. Εδώ έχει αρκετά ορμητικά νερά, πρέπει να τα περάσω από τη σωστή γραμμή. Εδώ έχει ελάχιστο νερό, οπότε κατέβηκα και προσπαθώ να το περάσω ανάμεσα από τις πέτρες, σηκώνοντας όποτε τότε. Πάει και αυτό. Εδώ είναι η ιδανική ευκαιρία να ξεκουραστώ λίγο στη σκιούλα. Έχει και λίγο ρεύμα, αφήνω το ποτάμι να με πάρει, προτού έρθουν τα επόμενα ορμητικά νερά. Καταλάβατε γιατί μου αρέσει να κατεβαίνω τα ποτάμια με το καγιάκ? Αυτά εδώ τα τοπία δεν μπορείς να τα δεις διαφορετικά. Πώς να φτάσει κανείς εδώ?
να αποφύγω, αν και δεν είναι ιδιαίτερα ορμητικά τα νερά. Απλά θέλει σωστές μανούβρες για να περάσω ανάμεσα από τα βράχια. Έκανα 40 χιλιόμετρα μέχρι στιγμής σε 7 ώρες και κάπου εδώ είναι ώρα να κατασκηνώσω. Ωραίο μέρος είναι, ωραία θέα έχει απέναντι στα χιονισμένα βουνά. Ό,τι πρέπει είναι. Θα στήσω το αντίσκηνό μου εκεί στα δέντρα από κάτω και θα απολαύσω τη θέα. Ήταν υπέροχη η νύχτα χθες, είχε εξαστεριά και έτσι όπως είχα το αντίσκηνο χωρίς κάλυμα, έβλεπα από μέσα το Σταυρό του Νότου, το παλιό μου φιλαράκι που είχα γνωρίσει στην Αφρική. Είχα και αυτά τα βουνά που έβλεπα τις σιλουέτες τους, πανέμορφα ήτανε. Σήμερα έχει πάλι λιακάδα, υπέροχο καιρό. Προς το παρόν μάλλον δεν έχει και αέρα, αλλά θα βγάλει αργότερα λογικά. Είναι ό,τι πρέπει για να ξεκινήσω στο ποτάμι. Ξεκίνησα και σήμερα. Εδώ τώρα τα εμπόδια συνήθως είναι δέντρα μέσα στο νερό και θέλει πολύ προσοχή να διαβάζω καλά τα νερά και να αποφεύγω αυτά τα δέντρα. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Το σταμάτησα επιτέλους το καγιάκ. Ανάμεσα στα δέντρα πάλι. Πρέπει να περάσω από εδώ προσεκτικά. Δυστυχώς έκανα 2 λάθη απανωτά. Το ένα ήταν ότι διάλεξα το χειρότερο σημείο που μπορούσα για να περάσω. Και το άλλο ήταν ότι δεν κράτησα το καγιάκ κάθετα στο κύμα. Στο ποτάμι όταν καταλάβεις ότι δεν είσαι στο σωστό σημείο, δυστυχώς είναι αργά, δεν μπορείς να σταματήσεις και να κάνεις όπισθεν. Και έτσι όταν είδα αυτόν τον τεράστιο κορμό δέντρου κάθετα στη ροή του ποταμού, που δημιουργούσε σαν μικρό καταράκτη μετά το κορμό, σάστησα, δεν έκανα τίποτα και έτσι το κύμα που δημιουργούνταν μετά τον κορμό, που ήταν αρκετά μεγάλο, γύρισε το καγιάκ στο πλάι και το καγιάκ άμα γυρίσει στο πλάι σε μεγάλο κύμα ανατρέπεται πανεύκολα. Και αυτό ακριβώς έγινε.
Ήθελα να κάνω ένα μπανάκι, αλλά όχι κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν πειράζει. Εντάξει, ευτυχώς φυσικά όλος ο εξοπλισμός που έχω λειτουργήσε. Όλα τα πράγματα ήταν δεμένα, οπότε δεν χάθηκε τίποτα. Σε κάποια φάση περιέργως είδα το GPS μου να κολυμπάει δίπλα μου. Το έχω δεμένο στο πόδι μου, αλλά κατά κάποιον τρόπο έφυγε, αν και δεν λύθηκε το Hrit Scratch. Προφανώς βγήκε από το πόδι μου, έφυγε από κάτω. Εντάξει, το GPS αυτό είναι το ίδιο που έχω στη μοτοσικλέτα μου, με αυτό γύρισα όλη την Αφρική, ήταν χορηγία από το Motorade και το επέλεξα γιατί είναι ναυτικό GPS. Όχι μόνο είναι πλήρως αδιάβροχο, αλλά επιπλέει κιόλα. Και αυτή τη δυνατότητά του μόλις την αξιοποίησα. Επέπλε δίπλα μου καθώς κολυμπούσα και έτσι το μάζεψα. Είναι ένα παλιό απλό GPS της Garmin, GPS Map 78 λέγεται. Τώρα μάλλον δεν θα κυκλοφορεί κιόλας. Είναι πάνω από 12 χρόνια GPS. Αλλά λειτουργεί άψογα και με εξυπηρετεί πολύ, γιατί το χρησιμοποιώ όχι μόνο στη μοτοσικλέτα, αλλά επειδή παίρνει μπαταρίες ΑΑ, στρόγγυλες μπαταρίες, το παίρνω πάντα μαζί μου στις πεζοπορίες, στο καγιάκ, ακόμα και στο σκι. Οπότε, εντάξει, το μόνο που χάθηκε από ό,τι διαπίστωσα ύστερα είναι το καπελάκι μου. Τώρα θα πρέπει να κάνω λίγο υπομονή χωρίς καπέλο, και ήταν ωραίο καπελάκι. Δεν πειράζει, μικρό το κακό. Συναντάω και φανταστικά πουλιά σε αυτή τη διαδρομή. Έρχεται και το λογατάκι να πιει νερό. Βγήκα στη συμβολή του Ρίο Παλένα με τον Ρίο Φρίο. Αυτός εδώ είναι ο Ρίο Παλένα και από εδώ είναι ο Ρίο Φρίο. Μεγάλος ποταμός κι αυτός. Βλέπετε. Φαίνεται και η διαφορά λίγο στο χρώμα. Αυτό είναι το νερό πιο θολό. Ωραίο πάλι, έτσι κάπως τυρκουάζ, αλλά λίγο πιο θολό. Μια και βρέθηκα στη σκιά, ωραία είναι εδώ. Ας ξαπλώσω λίγο να ξεκουραστώ και το ποταμάκι θα με πάει, ενώ εγώ θαυμάζω το κατάφυτο δάσος. Πω, τέλεια είναι. Εδώ έχει αλλάξει η ροή του ποταμού, είναι αρκετά χαμηλή, αλλά είναι εντυπωσιακά, γιατί βλέπετε περιβάλλομαι από ψηλές απόκρημνες όχθες και είναι πανέμορφα. Εκεί κάτω ακούγεται λες και έχει καταράκτη. Εντάξει, δεν είναι καταράκτης, αλλά για να δούμε τι θα δούμε πάλι. Παραλίγο κόντεψε να με γυρίσει στο πλάι, αλλά τόσο σαν τελευταία στιγμή. Όταν το περνάς όμως με επιτυχία είναι ωραία.
όπου μέσα στα δέντρα έχει μεγάλο καταράκτη. Σήμερα ήταν δύσκολη μέρα και για μένα και για το Packraft. Ευτυχώς και οι δύο βγήκαμε πιο δυνατοί από αυτό. Είμαι γύρω στις 9 ώρες στο νερό και κάλυψα πάνω από 50 χιλιόμετρα. Εδώ πέρα φαίνεται ένα όμορφο μέρος για να κατασκηνώσω, οπότε θα σταματήσω εδώ για σήμερα. Όμορφα φαίνεται, γρασίδι έχει. Για να δούμε. Εδώ είμαστε. Ήρθε η ώρα να μαγειρέψουμε κάτι να φάμε. Καλά να μαγειρέψουμε, έτοιμη σούπα έχω. Οπότε απλά τη ζεσταίνω. Με τέτοια θέα όλα τα φαγητά νόστιμα είναι. Καλή μας όρεξη. Ο ήλιος φωτίζει με τις τελευταίες του ακτίνες στο βουνό. Βγήκε και το φεγγαράκι. Μαγεία είναι. Έχω περάσει τη Λαχούντα και πλέον το ποτάμι δεν είναι τόσο τεχνικό. Δεν έχει τόσα πολλά ορμητικά νερά. Αλλά κοιτάξτε τα αέρα που έβγαλε. Παλεύω να κρατήσω το καγιάκ ίσια και πολύ δύσκολα προχωράω μπροστά. Βασικά άμα δεν κάνω κουμπί με πηγαίνει και πίσω, ανάποδα στο ρεύμα. Φοβάμαι πως έτσι δεν είναι εφικτό να συνεχίσω. Τώρα ο αέρας που πατάει πάνω στο δεύτερο. Από εδώ δεν είναι εύκολο να ξεφύγω. Ξέφυγα. Πρέπει να βγω από το ποτάμι. Ο αέρας είναι υπερβολικός. Όπου θέλει με πάει ο αέρας. Κόντρα στο ρεύμα, κοιτάξτε εδώ. Με πηγαίνει ξανά πίσω. Πρέπει να φτάσω στην ακτή. Βάση θυσία. Αυτό ήτανε. Με αυτές τις συνθήκες είναι επικίνδυνο να συνεχίσω. Πρέπει να κανονίσω να συνεννοηθώ με την Αγγελική να έρθει εδώ. Πρέπει οπωσδήποτε να βγω από το ποτάμι επειγόντως. Με τόσο αέρα είναι επικίνδυνο. Το πρόβλημα είναι ότι η ακτή που κατάφερα να προσεγγίσω είναι σε ένα νησάκι ουσιαστικά. Έτσι τώρα πρέπει να φτάσω απέναντι.
στο δρόμο. Μεταφέρω τα πράγματα και στην άλλη όχθη του νησιού θα ξαναβάλω για λίγο το backraft στο νερό για να περάσω απέναντι. Εδώ θα βάλω το καγιάκ για να περάσω απέναντι. Εντάξει, τα κατάφερα. Βγήκα σε αυτήν την απάνεμη ακτή και από εδώ τώρα έχει μονοπάτι που οδηγεί στον δρόμο. Οπότε μπορώ να συναντήσω την Αγγελική εκεί. Τέλος καλό, όλα καλά. Ήρθε η ώρα να ξαναμπούμε στην Αργεντινή. Μείναμε μία εβδομάδα προς το παρόν στη Χιλή μόνο, ίσα ίσα για να κάνουμε αυτή τη μικρή γύρα και να κατέβουμε τα 2 ποτάμια με το καγιάκ μας. Προς το παρόν πρέπει να ξαναμπούμε στην Αργεντινή για να κατευθυνθούμε προς την γη του Πυρός και ύστερα βέβαια θα ξαναμπούμε στη Χιλή για να εξερευνήσουμε και την υπόλοιπη χώρα που είναι τεράστια. Προς το παρόν, γεια σας!